είσαι στο στρατό και την πρώτη μέρα που πας, δεν ξέρω τώρα για εσάς που είστε ναυτικό, ξέρω εγώ, ή λίγο πιο. Δεν είπαμε χαλαρά. να αναφερθούν προσωπικές λεπτομέρειες, σας παρακαλώ. Άκου. Δεν Το ξέρω πρώτο πράγμα γιατί. που σου λένε στο στρατό οι πιο παλιοί ή οι μόνιμοι, Ναι. σε ρωτάνε αν έχεις κοπέλα. Και όταν τους λες ναι, ξέρω εγώ, το πρώτο πράγμα που σου λένε είναι ότι εντάξει, είχες, ξέρω εγώ, είναι ένα inside joke στο στράτευμα κτλ. Σήμερα θα το συζητήσουμε αυτό, αλλά μετά το intro. Πάμε intro. Γεια χαρά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα απλά και ανδρικά. Είμαι ο Σπύρος και έχω δίπλα μου πάλι τον Θέμη και τον Χρήστο. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Και σήμερα έχουμε ένα πολύ ωραίο θέμα που πιάνει πάρα πολύ κόσμο. Ειδικά αυτούς που είναι τώρα και μας ακούνε από κάνα καψιμί. Καλή από τη θητεία, Σκοπιά, έλα, πάμε καλή δυνατά. θητεία, μπράβο, ναι. Αλλά και αυτούς που το έχουν περάσει ή σκέφτονται να το περάσουν και έχουν μια πολύ σοβαρή σχέση και θέλουν να την κρατήσουν κτλ. Και θα ξεκινήσω εγώ να λέω πρώτος προσωπικές λεπτομέρειες, γιατί όταν πήγα στρατό στα 23 είχα μια πολύ σοβαρή σχέση. Ή τέλος πάντων έτσι νόμιζα. Λοιπόν, η οποία ήταν όσο σοβαρή, μάλλον πολύ σοβαρή μέχρι για τον πρώτο μήνα. Μετά τον πρώτο μήνα ήταν λίγο πιο χαλαρή. Κάτι άλλαξε. Ναι, μάλλον εγώ. Λοιπόν, πάω ευρώ. Εντάξει, ήταν μια δύσκολη θητεία τέλος πάντων γενικότερα. Δεν έχει νόημα να πούμε τις λεπτομέρειες αυτό. Αλλά ήμουν και μακριά από την Αθήνα προφανώς. Δεν ήταν τόσο εύκολο να πηγαίνω έρχεσαι, έτσι. Δεν είχα την ευκολία να είμαι πολύ κοντά στο σπίτι, έτσι, στο ένα Σαββατοκύριακο να πεταχτώ. Οπότε και έκανα πάρα πολύ καιρό να έρθω πίσω στη βάση μου και να δω την κοπέλα. Αλλά επειδή ήταν και δύσκολα, είχα στο μυαλό μου για κάποιο λόγο, μικρότερος κιόλας και χωρίς να ξέρω όλα αυτά που ξέρω τώρα και να έχω αυτή τη σοφία εισαγωγικά που υπάρχει τώρα στη ζωή μου, έτσι. Είχα την έξοδο, κάθε άσχημο που γίνεται, που ήταν αρκετά, έτσι και καθημερινά, να παίρνω τηλέφωνο τους δικούς μου ανθρώπους, μέσα σε αυτούς και αυτήν. Έκλαιγες δηλαδή. Δεν έκλαιγα, εντάξει, όχι. Εκλεγόμουν νέο σε έναν βαθμό, γκρινιάζα κτλ. Αλλά δεν έκλαιγα, έτσι προφανώς. Παρ' όλα δεν αυτά. είπαμε Είπαμε τώρα το δάκρυ Ναι, ναι, κορομιλό. οκ. Εντάξει, εννοούμε γκρίνια, ρε παιδί μου. Αχ, τι μου γίνεται το αυτό και μου κάνανε το ένα. Και γιατί Ναι. δεν σε έχω τώρα για τέτοιο άνθρωπο. Δεν είστε Δεν είμαι τέτοιος άνθρωπος, απλά γενικότερα δεν είχα λανέα, ρε φίλε. Δηλαδή, τι να έλεγα, ας Ναι, πούμε. είναι ένα θέμα αυτό. Δεν είχα, φάγαμε, ξέρω εγώ, φακές. Και μετά, τι να τους πω, ότι πήγα Με Σκοπιά, κυνηγούσανε μετά οι φακές. καθημερινά Σκοπιά τέλος πάντων κτλ. Αλλά αυτό που είχε αξία είναι πώς ένιωθα, πώς νιώθαμε. Α, τι κρίμα που είμαστε μακριά. Και τουλάχιστον έτσι ένιωθα τότε και έτσι νόμιζα. Ναι. Τώρα, βέβαια, αν με ρωτήσεις, δεν θα κάνω τις ίδιες φλακίες, έτσι. Αλλά τότε που δεν είχα και τη γνώση και τη σοφία που σας είπα πριν, ήταν μια καθημερινότητα. Και έρχεται κάποια στιγμή, δεν περνάνε 3 μήνες και αρχίζουν, ξέρεις, κάποια μηνύματα περίεργα. Μιλάμε τώρα 2007, έτσι, 8. Πόσο καιρό ήσασταν μαζί πριν μπεις? 4 χρόνια, ρε φίλε. Α, ήσασταν καιρό 4 μαζί. χρόνια. Ναι, ναι. Είναι λίγο... Λοιπόν, ναι, όντως. Και. Λοιπόν. Ω, για πες, για πες. Ναι, εντάξει. Θα το γελάσουμε. μοιραστώ μαζί. Λοιπόν. Και εν τέλει, λίγο πριν τη γιορτή μου, έρχονται κάτι μηνύματα. Γιατί εντάξει, ήταν και κυρία έτσι. Πριν τη γιορτή Ήταν μου, για μου το κάνει ήταν για τα δώρο. χρόνια πολλά. Ναι, δεν μπορώ μόνη και περνάω κι εγώ δύσκολα, δεν περνάω Μα μόνο δεν εσύ είσαι κτλ. μόνοι, πες, μαζί είμαστε. Ναι, ακριβώς. Και τέλος πάντων χωρίζουμε. Και τότε ξεκίνησα πραγματικά να απολαμβάνω τη θητεία. Να σου πω την αλήθεια. Γιατί το ρίξουν λαγούς. Γιατί δεν θέλω να. Όχι, α πούμε, δεν θέλω να το κάνω happy ending κτλ. Αλλά τότε ήταν που έδωσα πραγματικά σημασία σε αυτό που λένε θητεία. Με ποια έννοια? Γνώρισα περισσότερο τους ανθρώπους που ήταν εκεί, έτσι, και τα στελέχη και τα συμφάνταρα τέλος πάντων που κάναμε μαζί στο λόγο κτλ. Άρχισα να απολαμβάνω τις εξόδους γιατί δεν είχα στο μυαλό μου να την πάρω τηλέφωνο. Να συζητήσουμε. Το ένα, το άλλο. Δεν έδινα σημασία γιατί. Στα αρνητικά, γιατί δεν είχα κάποιον να το συζητήσω αυτό. Πλέον δεν ήθελα να την πάρω τηλέφωνο, δεν μπορούσα κιόλας έτσι. Για να της πω, ξέρω εγώ, μου κόψανε την έξοδο.
Οπότε καθόμασταν με τα παιδιά εκεί πέρα, περνάγαμε καλά και τότε άρχισα να το απολαμβάνω. Μέχρι που τέλειωσε τη θητεία τέλος πάντων και τα ξαναείπαμε με αυτή, έτσι, όπως και να έχει. Χάλια ιστορία βέβαια. Αλλά ήθελα να το μεταφέρω αυτό σαν μήνυμα, ρε παιδί μου, ότι την ώρα που σταματάς να ασχολείσαι, τότε αρχίζεις και ασχολείσαι με άλλα πράγματα προφανώς και αυτά τα καινούργια πράγματα μπορεί να είναι καλύτερα. Δεν ξέρω. Ναι, όπως ο στρατός ένα πράγμα. Τι? Όπως ο στρατός ένα πράγμα. Όχι, αν πας στρατό. Ναι, αν πας στρατό, καλύτερα να χωρίσεις αυτό, να το απολαύσεις. Αυτό είναι το δικό μου βίωμα και το έχω γράψει σε ένα άρθρο σχετικό. Ότι ξέρεις τι, αν είναι και έχεις μια σοβαρή σχέση η οποία δεν πάει τόσο καλά, όταν πας στο στρατό θα πάει ακόμα χειρότερα. Επηρεάζεται πολύ γιατί δεν έχει να κάνει τόσο με το στρατό, έτσι, αλλά υπάρχει και περίπτωση να κάνει και με το είδος της θητείας. Γιατί τώρα εσύ πιο μακριά δεν μπορούσες να πας. Δηλαδή, άντε ας πούμε να έμπαινε σε κάνα υποθαλάσσιο σταθμό ας πούμε, και να επικοινωνείς μόνο με τα ψάρια. Πιο κάτω δεν πάει στον Εύρο. Είναι τέρμα σύνορα. Οπότε η απόσταση, γενικότερα οι σχέσεις εξ αποστάσεως κλονίζονται γιατί η ίδια η απόσταση απομακρύνει τους ανθρώπους. Έτσι. Γιατί η φυσική παρουσία είναι αναντικατάστατη. Τώρα το να έχεις να ακούς μια φωνή ή να βλέπεις μόνο μηνύματα SMS, εντάξει, δεν καλύπτει άλλες ανάγκες. Όπως το άγγιγμα, η αγκαλιά ή άλλες ανάγκες. Εντάξει. Αυτά δεν καλύπτονται, ρε παιδιά, όπως και να έχει. Προσωπικά, εγώ δεν είχα κάποια σχέση σταθερή όταν μπήκα φαντάρος. Οπότε ήμουνα, εντάξει, τριαλαλών, εντάξει, στον κόσμο μου. Εντάξει, δεν θα συμμετέχει πολύ σε αυτό το podcast ο Θέμης. Ξέρουμε τους λόγους, αλλά... Όμως να σου πω κάτι. Υπάρχει περίπτωση να κάνεις μια θητεία όμως και να έχεις εξόδους, ρε παιδί μου. Ναι. Δηλαδή να είσαι Αθήνα, ας πούμε, για παράδειγμα. Να είναι σαν δουλειά μου, εντάξει. Ναι, και να βγαίνεις. Οπότε η σχέση δεν θα έχει τόσα πολλά ζητήματα. Θα είναι δηλαδή κάτι πιο σαν να είσαι φοιτητής, αλλά λίγο πιο σκληρά, ας πούμε. Να σου πω κάτι. Ναι, το δέχομαι ότι είναι σαν να είσαι φοιτητής. Παρ' όλα αυτά, το ότι έχεις κάποιες υποχρεώσεις πολύ αυστηρότερες από ότι όταν είσαι φοιτητής. Συν το ότι. Και συνέπεια. Ακριβώς. Συν το ότι πάντα πρέπει να κάνεις κάτι που σου λένε. Συν το ότι τα ωράρια δεν είναι του φοιτητή, αλλά είναι ενός ανθρώπου ο οποίος δουλεύει σε ένα πολύ σκληρό ωράριο. Συν το ότι δεν βγάζεις λεφτά από αυτό, άρα δεν έχεις κάποια έσοδα για να κάνεις κάποια πράγματα που θες. Ναι. Όλα αυτά επηρεάζουν. Στο φανταρικό που έκανες εσύ στον Εύρο, έτσι. Ναι. Όχι, εγώ σου λέω ότι έχεις εξόδους. Και άλλες θητείες, τις οποίες δεν είναι τώρα. Εντάξει, άμα είσαι ένα δημόσιο υπάλληλος, είναι διαφορετικά τα πράγματα. Ναι. Εσένα σε είχαν τώρα στο ξύλο, δεν παίζανε εκεί πέρα. Για πες. Κοίτα, η αλήθεια είναι πως γενικά δεν έχω ιδιαίτερη εμπειρία από στρατό. Δηλαδή δεν είχα μια δύσκολη θητεία εννοώ. Δεν είχες δύσκολη θητεία, ναι. Ναι, όχι, έχω πάει στρατό, ναι. Αλλά δεν είχα μια δύσκολη θητεία. Ωστόσο ένα διάστημα... Από εκεί πήρες και το κούρεμα, φαντάζομαι. Ναι, εκεί το υιοθέτησα. Ένα διάστημα στην αρχή είχα και εγώ μια κοπέλα όταν παρουσιάστηκα. Ήμασταν 2 χρόνια μαζί. Και δεν έμεινα για πάρα πολύ καιρό μακριά. Δηλαδή ήταν περίπου 1,5 μήνας μέχρι να πάρω μετάθεση για Αθήνα. Και ενώ το ήξερε, 2 εβδομάδες πριν πάρω την τελική μετάθεση για Αθήνα, με παίρνει τηλέφωνο και με χωρίζει. Σόπαρε. Πες μου λόγια ποιο λόγο συμβαίνει αυτό που δεν ήταν μεγάλο. Αφού έφυγες. Δεν κατάλαβα το χρονικό διάστημα. Παρουσιάστηκα ναι. Και 2 εβδομάδες πριν ξαναέρθω στην Αθήνα, πριν να παραπατριστώ. Δεν είμαι από Αθήνα, αλλά έμενα εδώ στην Αθήνα. Οπότε και η σχέση ήταν Αθήνα. Ναι. Η σχέση μου ήταν στην Αθήνα, είναι Αθηναία η κοπέλα. Και πριν 2 εβδομάδες πριν έρθω, με χωρίζει. Αυτό γιατί μπορεί να συνέβη. Πείτε μου λίγο, δηλαδή, ακόμα δεν μπορώ να το καταλάβω. Έψαχνε ευκαιρία, μάλλον. Η αλήθεια είναι ότι εγώ αυτό σκέφτηκα, ναι, ότι έψαχνε ευκαιρία και το πήρα πολύ γρήγορα και ψύχραιμα. Απόφαση ότι ξέρεις κάτι, έψαχνε μια ευκαιρία. Οπότε στις 4-5 μέρες έχω ήδη αρχίσει να απολαμβάνω και εγώ τη θητεία του στρατού, ασχολούμαι με άλλα πράγματα. Και τότε, τι γίνεται. Μου κάνει μια έκπληξη. Και έρχεται. Ενώ έχετε χωρίσει. Ενώ έχουμε χωρίσει η ίδια. Κάτι βρωμάει τώρα, κάτι θα πει. Ναι, δεν είναι θα πω. Είναι η πραγματικότητα και μου έχει φέρει τι. 2 δαχτυλίδια. Από δρακουλίνια. Όχι. Τι ήταν, τα πιτσίνια, τι ήταν αυτό που τι λες τώρα, σου έκανε πρόταση. Εμέσως δεν μου έκανε πρόταση. Τι εμέσως σου έκανε πρόταση, τα δαχτυλίδια. Αν θέλετε να παντρευτείτε. Ναι, ήθελα να με τεστάρει το πώς θα αντιδράσει στο χωρισμό. Εννοείται πως αυτό το χωρισμό δεν ξεπέρασε ποτέ και με πλήγωσε. Άρα δεν ξαναδέχτηκα ποτέ να είμαι μαζί της, γιατί. Κάτσε περίμενε. Σε χωρίζει και μετά σου κάνει πρόταση. Ναι, ακριβώς. Δεν είναι ότι μου έκανε πρόταση γάμου. Μου έφερε 2 δαχτυλίδια με την πρόφαση
ότι θα είναι το κοινό σημείο μέχρι να ξαναβρεθούμε μαζί. Δηλαδή σε 10 μέρες. Ούτε 10 μέρες. Άντε ρε. Γι' αυτό λέω ότι ήταν έμεση πρόταση. Ήταν μεταξύ σοβαρού και αστείου ότι κάναμε μια πρόταση, φίλε. Έτσι γίνεται. Και σε χωρίζω για να κλονιστείς λίγο. Και γι' αυτό δεν ξεπέρασα ποτέ αυτό το χωρισμό. Με λίγο σε βαθιά. Ήμουν πολύ μικρός για να κάνω μια τέτοια κίνηση. Σε χώρισε δηλαδή για να την ξαναζητήσεις εσύ πίσω. Για να την διεκδικήσω, για να. Μάλλον. Να δει πόσο διαθέσιμος για γάμο ήμουν. Είναι φοβερή στρατηγική, αυτό πανέξυπνο έτσι. Δηλαδή πρέπει να πιάνει 101%. Ενώ στην αρχή φαντάστηκα αυτό ότι ξέρεις κάτι, έψαχνα μια αφορμή τώρα. Σε μπουμπούνισε, πολύ άξιμο. Έψαχνα μια αφορμή. Δεν της έκατσε όπως ήθελε, δηλαδή δεν θα κάνω μια στρατιωτική θητεία που θα είμαι για πολύ καιρό μακριά της. Okay. Αλλά βρήκε την αφορμή να μου πει ότι ξέρεις κάτι, χωρίζουμε. Στεναχωρήθηκα γιατί ήμασταν 2 χρόνια, αλλά μετά τις 3-4 μέρες πήρα απόφαση ότι. Αυτό είναι. Έψαχνα την αφορμή τώρα, εντάξει. Συμβαίνουν αυτά και τέτοια πράγματα. 2 στα 2 δηλαδή, σας χώρισαν όταν. Ναι, ο κόσμος που είναι τώρα στο στρατόπεδο, ας πούμε, και μας καταλαβαίνει. Ρε, είναι inside joke τώρα. Θα γυρίσουμε βίντεο. Ναι. Θα πάμε χώρισε όταν ήμουν στο στρατό. Πώς να κάνεις πάρτι στα χακί. Ναι, ωραία. Δεν είναι και τόσο κακό όμως. Άστα να πάνε. Τίποτα δεν είναι κακό, έτσι. Απλά χρειάζεται να έχεις και ένα είδος συναισθηματικής ανάκαμψης. Δηλαδή να συγκεντρωθείς στο τι μπορείς να κάνεις παραπέρα. Ας πούμε, ο Σπύρος συγκεντρώθηκε στο να έρθει πιο κοντά σε ανθρώπους, στο να κοινωνικοποιηθεί, στο να συγκεντρωθεί, στο να κάνει καλύτερα κάποιες δραστηριότητες. Να βρεις δηλαδή τα πατήματά σου, γιατί ο κάθε άνθρωπος θέλει να ξεπεράσει το δικό του χρόνο το χωρισμό. Δεν γινόταν κι αλλιώς. Η επόμενη λύση ποια ήταν δηλαδή? Έπρεπε να. Ζουλομανδία. Ναι, ακριβώς. Κλεισμένος μέσα σε ένα στρατόπεδο, όλοι άντρες, εντάξει. Πολλές υποχρεώσεις. Ναι. Δύσκολα τα πράγματα, 100.000 κοπιές, ξέρω εγώ. Γερμανικά μαλακίες ιστορίες, συναγερμούς. Και τι έπρεπε να κάνεις? Να σκέφτεσαι και την άλλη, ξέρω εγώ, να είναι καλά το κορίτσι εκεί πέρα που είναι. Φίλε, κοίταξε, εγώ ήμουνα βουνό, ρανταρίστας. Εντάξει, είχα να κυνηγάω μόνο έντομα και φίδια. Δηλαδή αυτό ήταν εμένα τώρα. Δεν είχα SMS και τέτοια. Κυνηγούσα αράχνες, σκορπιούς και ένα φίδι. Εντάξει, όχι φίδια. Μην το παραλέμε τώρα. Ταρζάν τώρα και τέτοια. Ο Σάμο. Εντάξει, μιλάει για το 70 τώρα, ρε. Που είναι. Για το 70, ναι, εντάξει. Είναι και παππούς. Να δώσουμε και λίγο παραπάνω αξία στους ανθρώπους που είναι τώρα ήδη εκεί. Εντάξει, ή ετοιμάζονται να μπουν. Και έχουν σχέση. Εντάξει, ναι, okay, είπαμε μερικά πράγματα, π.χ. τις δικές μας εμπειρίες, αλλά είπαμε επίσης ότι ξέρεις, κατά την άποψή μου, καλύτερα, αν δεν πάει καλά, λήξτε το τώρα. Εντάξει, δώσε σημασία σε αυτό που ζεις εκείνη τη στιγμή. Αλλά πες ότι ρε παιδί μου, ο άνθρωπος τώρα είναι αισιόδοξος, γιατί όλοι είμαστε αισιόδοξοι. Αλλά μετά μπαίνει φαντάρος, ναι. Κοιτάξει και γίνεται Αρμαγεδόνας. Μπράβο, αυτό. Ωραία. Εντάξει. Να δούμε ότι. Εκτός του να. Με έχει πιάσει λογοδιάρεια. Ναι, τώρα συγγνώμη, και λογοτριάρεια με έχει πιάσει. Αλλά να σου πω κάτι. Μήπως να δούμε όμως ότι υπάρχουν κάποιες περιπτώσεις οι οποίες εντάξει είναι πιο σπάνιες, που μπορεί εμείς όταν είμαστε μέσα στο στρατό να ενεργοποιούμε κάποιους μηχανισμούς συμπεριφοράς της γυναίκας οι οποίες. Πώς μπορούμε να το προλάβουμε. Έστω ρε παιδί μου, σε κάποιο ποσοστό μπορεί να μην είναι 90%, μπορεί να είναι 10 ή 20%. Πάμε. Αυτοί οι μηχανισμοί θα πούμε, θα τους προλάβουμε. Αυτό εννοείς, θα προλάβουμε χωρισμούς. Εντάξει, δεν θα κάνουμε τώρα και τεχνητή νοημοσύνη με τους μηχανισμούς. Εντάξει, απλά πράγματα θα πούμε. Για πες κανένα. Κοίταξε, το πρώτο, το σημαντικότερο θεωρώ, γιατί μέχρι κάποιο σημείο είναι φυσιολογικό, όταν είσαι μέσα στο στρατό, τώρα εντάξει, άμα ο άλλος είναι. Εκεί που είσαι στα γαμίδια που είσαι εσύ, που πήγες εσύ. Ναι, εντάξει, τώρα έχει άλλα προβλήματα να αντιμετωπίσει, έτσι. Αλλά ναι, το πρώτο πράγμα είναι ότι θέλουμε να γνωρίζουμε, γιατί και εγώ το έχω βιώσει, μην λέω ψέματα, ότι έχουμε κάποιους ανθρώπους έξω να τους μιλήσουμε, να μας σκέφτονται, να μας νοιάζονται. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να μας βγουν όμως κάποιες συμπεριφορές οι οποίες βγάζουν κάποια απελπισία, έτσι. Και αρχίζουμε και γινόμαστε περισσότερο κουραστικοί, γραπωνόμαστε πάρα πολύ από τον άλλον, με αποτέλεσμα να βγάζουμε περισσότερες ανασφάλειες. Και όταν αυτό συμβαίνει, είτε καλώς είτε κακώς, μειώνεται η έλξη. Με αποτέλεσμα η γυναίκα να πιεστεί ακόμα περισσότερο και να ενεργοποιήσουμε πιθανώς και δικές της ανασφάλειες σε αυτή τη φάση. Δηλαδή, εκεί πέρα, ας πούμε, που μιλούσατε μια φορά την ημέρα, για παράδειγμα, να αρχίζεις να την παίρνεις 25 φορές την ημέρα γιατί έκανες καλλιόπι, γιατί έβγαλες καντήλες, ξέρω εγώ, επειδή είσαι αλλεργικός, γιατί ο λοχαγός σου έδειξε 10 φύ. Και όλα αυτά, εντάξει, η γυναίκα θέλει εσένα ώστε να μπορεί να της πει κάποια θέματα για να μπορέσει να δείξει ψυχραιμία να τα διαχειριστεί.
Όταν αυτός ο ρόλος αλλάζει, πιθανότατα η σχέση να επηρεαστεί. Ναι, ακριβώς το ίδιο λάθος που έκανα εγώ τέλος πάντων. Μπορεί να μην την έπαιρνα 25. Κοιτάξτε, τώρα, όχι επειδή είμαστε φίλοι, εντάξει, αλλά το δικαιολογώ γιατί μου έχει πει ιστορίες από εκεί μέσα. Ναι, μωρέ, εντάξει. Εντάξει, ήταν πολύ κομμάτι η ιστορία. Ναι, τέλος πάντων. Okay. Ένα πράγμα λοιπόν που λέει ο Χρήστος και προτείνει είναι μην είσαι γκρινιάρης, να το πω έτσι, γιατί θέλω να πω κάτι άλλο. Μην είσαι γκρινιάρης, μην γκρινιάρεις πολύ, μην μεταφέρεις αρνητικά συναισθήματα στο κορίτσι, μην μιζεριάζεις, γιατί αυτή χρειάζεται κάποιον να στηρίζεται. Και μην γίνεσαι περισσότερο πιεστικός, γιατί όταν κάποιος έχει σχέση και μπαίνει μέσα στο φανταρικό, παιδιά, εντάξει, η αλήθεια είναι το πρώτο πράγμα που θα σκεφτείς ποιο θα είναι. Εντάξει, τώρα. Τάρανδος. Εντάξει, εγώ θα λείπω και λες να γίνει κάτι. Μεγάλο θέμα αυτό. Μεγάλο θέμα. Δηλαδή, όλοι λένε το φαντάρο τη γυναίκα το ξέρεις την παρέμει, έτσι. Ναι, την ξέρω την παρέμει. Ωραία. Μην την πούμε. Την ξέρεις κι εσύ. Δεν πειράζει. Εντάξει, θα την πούμε μετά. Λοιπόν, ναι. Πολλοί πιέζουν τη γυναίκα γιατί θεωρούν ότι ξέρεις τώρα που είναι ελεύθερη και εγώ δεν είμαι τόσο κοντά και το μάτι μου δεν πέφτει σε διάφορα πραγματάκια που μπορεί να καταλάβω. Λες και τα καταλάβαινες άμα ήθελε. Έτσι. Μπορεί να κάνει πράγματα πιο εύκολα. Μπορεί να κάνει, έστω και να φλερτάρει. Και μόνο η ιδέα αυτή σε τρελαίνει. Εκεί είναι που θα πρέπει να αναφερθούμε για την γκρίνια. Συνήθως η γκρίνια έρχεται γιατί πάμε να ελέγξουμε κάτι. Δηλαδή, πήραμε ας πούμε μια φορά τηλέφωνο, δεν απάντησε. Γιατί δεν απάντησες, πού ήσουν, ήμουν μια φίλη μου. Σίγουρα ήσουν με φίλη σου. Ναι, σίγουρα είμαι φίλη μου. Όχι, δεν είμαι σίγουρα με φίλη σου, ή μπορεί με κάποιον άλλο. Ή μπορεί να σου πει ότι βγήκα με παρέα. Ποια παρέα βγήκε. Ναι, στείλε μου ένα SMS τα ονόματα. μέσα από εκεί. Ναι, έχει τον αριθμό τη ταυτότητά του και το άφημί για να του ελέγξω. Και ξεκινάει δηλαδή μια φάση στην οποία εκείνη τη στιγμή σου βγαίνει η ανασφάλεια. Με αποτέλεσμα αυτό να μην είναι και τόσο ελκυστικό γιατί και η γυναίκα αισθάνεται πίεση, ειδικότερα όταν είναι τύπος και υπογραμμός απέναντί σου, έτσι. Ναι, βέβαια. Θεμή. Τι χωρίζει, σε χώρισε μάλλον αυτή. Έτσι. Ωραία. Μετά το στρατό, έγινε κάτι, ξαναμιλήσατε, είχατε κάποια επανασύνδεση? Ξαναμιλήσαμε αρκετές φορές. Μετά το στρατό, χωρίς δαχτυλίδια όμως. Χωρίς δαχτυλίδια, δεν έχουμε τίποτα. Ουσιαστικά προσπαθούσε να μιλήσουμε και να επανασυνδεθούμε. Κάθε φορά που μιλούσαμε, επιβεβαίωνε τη σκέψη μου ότι απλά ήταν ένα τεστάρισμα ή ένα σοκάρισμα, το θες, ότι σε χωρίζω. Είναι μια ευαίσθητη στιγμή και για εσένα, γιατί για όλους τους άνδρες είναι μια ένα διαφορετικό χρονικό διάστημα στη ζωή τους. Οπότε... Δεν τη ρώτησες ευθέως? Όχι. Αλήθεια? Τι να τη ρωτήσω ευθέως? Για ποιο λόγο έγινε? Έγινε για αυτό που σου είπα. Γιατί να κάτσεις κάτω και να της πεις να σου πω. Μου απάντησε αυτό. Υπάρχει ένας γρίφος που πρέπει να απαντήσει. Ήθελα να δω πώς θα αντιδράσεις. Καλά, ήθελα να δω πώς θα αντιδράσεις, βεβαίως, αλλά το δικό σου κίνητρο ποιο ήταν? Απλά πώς αντιδρώ, δηλαδή αν εκείνη τη στιγμή έπαιρνα τα δαχτυλίδια σου, το βάζα στο δάχτυλο επιτόπου, ας πούμε, βάζαμε στέφανα και ό,τι γίνει. Αυτό εννοώ. Πώς αντέδρασα εγώ? Όχι το πώς θα. Όχι, λες, ήθελε να δει πώς θα αντιδράσεις. Ναι. Δηλαδή, τι, αν ας πούμε, εσύ άρχισες και έπαιρνες τα βουνά και άρχισες και έτρεχες, ας πούμε, πανικόβλητος, εντάξει, οκ. Αν αντιδρούσεις θετικά, οκ. Ή θα ήθελε εκείνη κάτι συγκεκριμένο, δηλαδή. Ήθελε τη συγκεκριμένη κίνηση που έκανε. Να την κάνεις εσύ. Να αντιδράσω, ακριβώς. Ήθελα να αντιδράσω. Δεν το χωνεύω με τίποτα, όσες φορές και να περισσότερο δικαιωτικά να ξεκινήσω να τη διεκδικήσω. Έχω ακούσει τόσα πράγματα. Ναι, να τη διεκδικήσω και προσπάθησα για αρκετό διάστημα. Μίλα στο μικρόφωνο, αν θες μόνο, γιατί δεν ακούγεται. Εντάξει, εγώ χτυπάω τη μύτη στο μικρόφωνο. Α, ναι, ωραία. Γιατί και εγώ γι' αυτό δεν μιλάω, για να μην τη χτυπάω, αλλά δεν γίνεται. Το πρώτο πράγμα που θα βρει, μάλλον. Οπότε, ναι, αρκετό διάστημα. Δηλαδή, αφού τελείωσε κιόλας το στρατό, εξακολουθούσα να με πάρει τηλέφωνα. Μετά από κάποιο σημείο, εντάξει. Καταλαβαίνετε. Περίεργο. Ναι, εγώ διαφωνώ Δηλαδή είμαι πολύ κάθετος στο να συνεχίσεις μετά το στρατό. Πολλοί άνθρωποι ας πούμε σκέφτονται, θα τελειώσω τη θητεία, θα την διεκδικήσω ξανά. Θα την ενώ σε χώρισε μέσα στο στρατό. Ναι, όταν τελειώνει κάτι, τελειώνει, παιδιά. Τελειώνει, ναι. Δεν γυρνάμε στο παρελθόν. Όχι, δεν υπάρχει λόγος. Για να σε χωρίσει κάποια γυναίκα έχει κάποιους λόγους. Μετά να αρχίζει τώρα και κυνηγάς κλπ. Έτσι κι αλλιώς στατιστικά μετά τον πρώτο χωρισμό θα έρθει και ο άλλος μετά από κάποιους μήνες συνήθως. Ναι. Δεν είναι δηλαδή. Και από τη στιγμή που σπάει το γυαλί μετά τώρα. Άμα είναι, θα σε χώριζε, ρε φίλε, ή δεν θα τη χώριζε. Για να μπαίνει κάποιος στη διαδικασία να σκεφτεί ότι θέλω να τον χωρίσω, το έχει σκεφτεί. Δεν μπορεί δηλαδή να δεν έχει να κάνει με στρατό μόνο, με οτιδήποτε. Και να πει δεν μ' αρέσει τώρα ο τρόπος που ξέρεις και σε χωρίζω. Δεν γίνεται τώρα αυτό. Συμφωνώ απόλυτα. Καλό είναι δηλαδή
και να κλείσουμε με αυτό, να περάσουμε έτσι στο τελικό μήνυμα που κατά την άποψή μου είναι η θητεία είναι ένα φοβερό κομμάτι της ζωής μας. Δηλαδή, ακόμα και στις πιο δύσκολες θητείες θα έχεις πράγματα να θυμάσαι με ωραίες αναμνήσεις και θετικά συναισθήματα. Όπως εσύ όταν... Ναι, έχω κάποια, ασχέτως αν ήταν άσχημη θητεία, έτσι. Ναι. Έχω, ας πούμε, ανθρώπους που ακόμα μιλάμε και ξέρω ότι μπορώ, ας πούμε, σε οποιοδήποτε σημείο της Ελλάδος τώρα να πιω ένα καφέ με δύο ανθρώπους. Εντάξει, γιατί γνώρισα πολύ κόσμο, ειδικά από τη Βόρεια Ελλάδα που εντάξει, είναι και πολύ θετικοί άνθρωποι και πολύ ανοιχτοί και όλα αυτά. Θεσσαλονίκη, ξέρω εγώ, από την Κατερίνη, από την Ξάνθη, όλοι αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύ ανοιχτοί. Και ντόπιοι στον Εύρο, έτσι, που γενικά το έχουν αυτό, πάνε κοντά στα δικά τους στρατόπεδα. Οπότε δώστε σημασία σε αυτό. Περάστε καλά στην κατάσταση εκεί πέρα που είστε. Αποφασίστε να δώσετε λίγο σημασία στον εαυτό σας και στους ανθρώπους που είναι στο λόγο σας. Έτσι, και στα στελέχη φυσικά, γιατί υπάρχουν πολύ αξιόλογα στελέχη. Έτσι. Και αφήστε λίγο τώρα την κοπέλα να κάνει και αυτή τη ζωή της. Και άμα δεν θέλει να συνεχίσετε μαζί, δεν πειράζει, ρε παιδί μου. Εντάξει, καλή καρδιά. Εντάξει, θα πάμε στις επόμενες. Τι θα κάνουμε Σαββατοκύριακο? Πολύ καλή ερώτηση. Θα κάνεις ποτέ σερφ? Όταν κάνει καιρό, παιδιά. Μα τώρα δεν έκανα καιρό, γιατί έκανε κρύο, ρε, πες την αλήθεια. Όχι, δεν είναι από το κρύο. Η αλήθεια είναι ότι. Βασικά ούτε εγώ το γνώριζα. Να θυμίσουμε ότι την προηγούμενη φορά, να το θυμίσουμε αυτό γιατί μπορεί να μην το θυμάται ο κόσμος. Την προηγούμενη φορά είχες πει ότι θα πήγαινες για σερφ. Για σερφ, ναι. Αλλά δεν έκατσε. Αλλά όχι, είναι ένα άθλημα το οποίο είναι άμεσα συνδεδεμένο με τον καιρό. Μάλιστα. Κάτι το οποίο δεν ήταν ευνοϊκό. Θεού θέλοντος και καιρού επιτρέποντος. Ναι, δεν ήθελα να το πω έτσι ακριβώς, αλλά όχι. Το δέχομαι και έτσι. Άντε. Οπότε τώρα. Πάλι σερφλι θα πάω τώρα. Οπότε όχι. Θα κάτσω σπίτι. Ναι, για πες, γιατί έχω ήδη κοιτάξει τον καιρό, οπότε. Χάλι μαύρο. Δεν έχει καιρό για σερφ. κάνει. Εντάξει. Αυτό που θα κάνω είναι να πάω για ψώνια το Σάββατο. Το Σάββατο βράδυ έχω κανονίσει με τον Ανέστη και έναν άνθρωπο που έρχεται από τη Μυτιλήνη. Θα βγούμε να γνωρίσουμε τον κόσμο και να επικοινωνήσουμε με καινούριους ανθρώπους. Και την Κυριακή σχεδιάζω να χαλαρώσω, να είναι η μέρα της εβδομάδας που θα χαλαρώσω. Θα βγω να φάω ένα πολύ ωραίο μπραντ σε ένα καινούργιο μαγαζί που μου είπανε. Αφού το δοκιμάσω, θα σας το προτείνω ή θα το αντιπροτείνω. Να το πούμε μετά μόλις το δοκιμάσεις, άμα είναι καλό. Ναι, καλύτερα μετά. Και έτσι πιστεύω ότι έχω σχεδιάσει ένα Σαββατοκύριακο. Ναι. Μπράβο, πολύ καλά. Χρήστο. Παιδιά, κοιτάξτε τώρα, εδώ και μια εβδομάδα, επειδή τους τελευταίους μήνες έχω ξεκυλιαστεί, δηλαδή δεν ξέρω τι τρώω. Δηλαδή, αν δεν γυμναζόμουν, πιστεύω ότι θα ήμουν γύρω στα 800 κιλά, θα με κυκλοφορήσω με καροτσάκι του σούπερ μάρκετ, ξέρω εγώ. Σαν Καναδέζα θα ήσουν. Θα ήμουν χάλι μαύρο τώρα, εντάξει, χορεύοντας με το λίπος. Και είπα αυτή την εβδομάδα, όπως έχετε δει, να τρώω κυρίως φρούτα, ειδικότερα για βράδυ. Εντάξει, χθες το βράδυ έφαγα πατάτες με αυγά. Εντάξει, δεν πιάνεται, δεν έφαγα κρέας. Φρούτο είναι πατάτες. Είχε και λουκάνικο μέσα μου. Ναι, και λουκάνικο έβαλες. Λίγο. Μισό λουκάνικο. Δεν πιάνει. Εγώ μπέικον δεν έβαλες. Καλά τώρα, αλήθεια, γιατί. Μη, άσε με. Κοίταξε, θα σου πω. Το πρώτο πράγμα που θέλω να κάνω αρχικά. Εντάξει, για κάποιους ανθρώπους μπορεί να σας φαίνεται πολύ απλό, παιδιά, αλλά δεν είναι. Είναι να φάω μια κρέπα. Εντάξει, βλέπω πολύ συχνά ανθρώπους και πρέπει να τους σχολιάσω αυτό και μιλάω και στους ανθρώπους που μας βλέπουν να είναι καλά. Ότι βλέπω ανθρώπους που παίρνουν μια κρέπα, παίρνουν ένα βρώμικο, παίρνουν ένα σάντουιτς και βάζουν μέσα, ας πούμε, λέει τι να βάλω από σάλτσα, λέει βάλε μια μαγιονέζα. Όχι, δεν θα βάλεις μόνο μια σάλτσα. Θα βάλεις τουλάχιστον δύο. Δύο σάλτσες. Ή θα βάλεις μουστάρδα κέτσαπ, ή θα βάλεις και ουγγαρέζα και κάτι άλλο, φίλε. Δεν γίνεται. Αντρικά. Είπα απλά και αντρικά. Και άμα θες να είσαι με τους άγριους, εγώ θα βάλω στην κρέπα ουγγαρέζα και ρώσικη. Θα πάω στο νοσοκομείο. Το τρως με κουτάλι μετά αυτό. Σαν σούπα θα είναι. Φίλε, τι λες. Αυτό περιέχεται από μια μεριά το έχει κοτόπουλο και από την άλλη χοιρινό. Πρώτα απ' όλα λοιπόν θέλω να φάω ένα βραδινό πάρα πολύ δυνατό, να το ευχαριστήσω, γιατί εδώ και μια εβδομάδα τώρα έχω ξεσκιστεί στα ακτινίδια και στα πορτοκάλια και στα μήλα. Ωραία είναι, αλλά οκ. Θέλω να δω λιγάκι τη σειρά παραπάνω Rick and Morty. Εντάξει, στο Netflix που παίζει, πολύ γέλιο. Είναι πάρα πολύ καλή. Και κυρίως θέλω λιγάκι να κοιμηθώ παραπάνω. Μιλάμε τώρα μια ζωντανή περιπέτεια είμαι για αυτό το Σαββατοκύριακο, έτσι. Εγώ και ο James Bond. Για πες εσύ, ρε. Μπορεί να έχεις κάτι να πάντω. Αυτά είναι τα καλύτερα. Έχω να πάω σε ένα γάμο τώρα. Άισκε και τέτοια. Όχι, εγώ φίλε, επειδή ήταν πολύ δύσκολη εβδομάδα γενικά, πολύ έντονη, θα ξεκουραστώ λίγο. Σκέφτομαι να κοιμηθώ πάρα πολύ και να διαβάσω κανένα βιβλίο.
Για ποιο βιβλίο? Δεν ξέρω ακόμα, δεν ξέρω. Έχω 2-3. Έχω παραγγείλει, αλλά δεν μου έχει έρθει ακόμα. Ελπίζω να έρθει σήμερα. Πες το ένα, Crashing It. μας αρέσουν τα Πω. Έχω παραγγείλει, δεν ξέρω πότε θα έρθει. Ελπίζω να έρθει σήμερα. Το Crashing It από το Amazon του Γκάρι, έτσι το καινούριο. Αλλιώς κάποιο θα βρω μόνο, εντάξει, να κατεβάσω κάτι. Αλλά ναι, θέλω να χαλαρώσω λιγάκι, γιατί εντάξει, τώρα ο κόσμος δεν ξέρει, αλλά ήταν πολύ δύσκολη η εβδομάδα μας. Ακόμα και έπιπλα και ράφια φτιάχναμε, γι' αυτό και οι νέες καρέκλες, παιδιά. Πείτε ένα μπράβο για τις νέες καρέκλες. Λοιπόν, ωραία, οπότε να το κλείσουμε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το podcast. Καλό Σαββατοκύριακο σε όλους. Να βγείτε έξω να γνωρίσετε τον κόσμο, αν αυτό είναι κάτι που σας λείπει. Λοιπόν, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια χαρά. Να είστε καλά.